Λέγεται. Sky, παρακαλώ. Θα μπορούσατε να μας συνδέσετε παρακαλώ με τμήμα διαφημίσεων? Από πού τηλεφωνείτε? Από Καλυθέα. Είναι μια επιχείρηση. Ενδιαφερόμαστε για διαφήμιση. Και τι διαφημίζετε, παρακαλώ? Ιαματικά προϊόντα. Ιαματικά προϊόντα, δηλαδή τι? Διαφημίζετε ιαματικά λουτρά, ας πούμε, ζεστά? Όχι, όχι. Είναι σπά στο σπίτι. Τι πάει στο σπίτι, πα στη γούρνα στο σπίτι με το ζεστό το νερό και κάνει αυτό το ιάμα? Κάντε και σοκολατοθεραπεία και τέτοια, γιατί μ' αρέσουν με κάτι σοκολάτες που κάνουν κάτι περίεργα. Γιατί ασχολούμαι και εγώ, κάνω κέικ. Όχι, όχι, δεν είναι. Είναι λάσποθεραπεία. Λάσποθεραπεία σπά στο σπίτι. Λασποθεραπεία και τι, περιμένετε να βρέξει και βουτάτε μέσα τον ασθενή εκεί με στη λάσπη, μόλις βρέξει το χώμα και όταν γίνει καλά, εντάξει, έρχεται και πληρώνει? Είναι για χρήση στο σπίτι. Για χρήση στο σπίτι είναι. Α, μόνος κάθεσαι και πασαλίζει με τις λάσπες σαν τον τρελό εκεί μέσα στο σπίτι. Ναι. Παίρνεις τα κουβαδάκια απ' έξω και τα ρίχνεις πάνω σαν το μαλάκα. Βλέπαμε τα παιδάκια το κάνουν στην παραλία, λέμε εντάξει, δεν φτάνει εκεί ο νους. Τώρα το θα το κάνουμε και μόνοι μας, τι να πω. Σε λίγο θα χέσουμε και τις πάνες μας. Καλά, με ποιον μιλάω τώρα? Η Άσον Σέκερης λέγομαι. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ, να είστε καλά. Τι άλλα προϊόντα έχετε εσείς τα ιαματικά που λέτε? Θέλεις να με συνδέσετε καλύτερα με αρμόδιο τμήμα? Γιατί δεν μου αρέσει ο τρόπος που πήρε η συζήτηση. Εκτροχιάστηκε, έχετε δίκιο. Μισό λεπτό.